που μας έκανε ο κύριος Δήμαρχος σχετικά με τη συνάντησή του με τον κύριο Υπουργό Παιδείας. Αυτό ακριβώς το θέμα μας δείχνει το πόσο ψευδεπίγραφη είναι η αναφορά περί δίθεν ανεξαρτησίας της παράταξης του κυρίου Δημάρχου. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μία παράταξη ή ένας δήμαρχος ο οποίος είναι ανεξάρτητος, αυτό δεν κρίνεται επειδή το λέει ο ίδιος, αλλά από την πραγματική πολιτική του δράση και τις πολιτικές του επιλογές. Και γιατί αυτό το παράδειγμα αυτής της συνάντησης έχει σχέση? Διότι από αυτή τη συνάντηση, όπως το διαβάζαμε και στο δελτίο τύπου, αλλά όπως μας την περιέγραψε και ο κύριος Δήμαρχος, τι έγινε, τι προέκυψε από αυτή τη συνάντηση? Ότι ο μεν κύριος Πιερακάκης πήρε έργο το οποίο εφαρμόζεται άμεσα, να εδώ παίρνουμε απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και άμεσα θα έχει παιδικό σταθμό, ένα παιδικό σταθμό ο οποίος κατά κύριο λόγο δεν θα εξυπηρετεί μαρουσιώτες, αλλά θα εξυπηρετεί κατά κύριο λόγο τους εργαζομένους του Υπουργείου, αλλά και με αυτόν τον τρόπο δείχνει ο κύριος Πιερακάκης ότι έχει ξεπεράσει ένα πρόβλημα του Υπουργείου του και έχει φτιάξει και το προφίλ του κατά κάποιο τρόπο με τη βοήθεια του Δήμου Αμαρουσίου. Όμως ο κύριος Αμπατζόγλου τι πήρε για αντάλλαγμα? Πήρε 3 υποσχέσεις οι οποίες θα εξεταστούν στο μέλλον. Θα δούμε αν η ΑΣΠΕΤΕ θα δώσει χώρο, θα συζητήσουμε το θέμα του να γίνουν σχολεία και θα συζητήσουμε το να περάσει μια νομοθετική ρύθμιση. Αντιθέτως, αυτό φυσικά θεωρώ ότι ένας ανεξάρτητος δήμαρχος δεν θα το δεχόταν. Αντιθέτως, υπάρχουν θέματα που αφορούν την παιδεία, τα οποία είναι υπαρκτά και άμεσα στο Δήμο Αμαρουσίου, όπως ας πούμε το αίτημα από τον κύριο Πιερακάκη να ανακαλέσει και να αναιρέσει την απόφαση της προκατόχου του που έκανε τα σχολεία, το πρώτο τα έκανε πειραματικά. Πειραματικό γυμνάσιο και πειραματικό λύκειο. Γιατί εμείς όλοι έχουμε, είτε πιστεύοντάς το είτε στα λόγια, παραδεχτεί ότι επρόκειτο για μία απόφαση η οποία αψήφισε τα αιτήματα των πολιτών, τα αιτήματα των μαθητών οι οποίοι κάνουν μάθημα πλέον στις προκάτ-αίθουσες. Αδιαφόρηση για την απόφαση του ΣΤΕ, αλλά δεν διεκδικήθηκε τίποτε σε σχέση με την ανάκληση αυτής της απόφασης. Θεωρώ ότι δεν ζήτησε κανείς, ούτε εγώ με το σχόλιο μου, να σταματήσουν να είναι πειραματικά τα πειραματικά τώρα το Σεπτέμβριο, όπως διαστρεβλώθηκε ο λόγος μου, αλλά τουλάχιστον να γίνει μία διεκδίκηση, ώστε η νέα διοίκηση του Υπουργείου να σεβαστεί τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που τις παρέκαμψε η προκάτω. Θεωρώ ότι αυτό αποτελεί δείγμα μη ανεξαρτησίας, αλλά αυτό φυσικά κρίνεται από τις πράξεις και από το πολιτικό κριτήριο του καθενός.